Χαίρετε λοιπόν τα σημαντικότερα γεγονότα της ημέρας. Σύμφωνα με τον εκπρόσωπο τύπου του Κοινοβουλίου της Βοσνίας Ερζεγοβίνης, το ΝΑΤΟ έλαβε απόφαση και στέλνει, υπάρχουν σχετικά βίντεο, επιπλέον στρατιωτικές ενισχύσεις, καθώς και εξοπλισμό, πολλά στρατιωτικά οχήματα φέρεται να μετακινούνται προς τη Βοσνία Ερζεγοβίνη μέσω σιδηροδρομικών γραμμών. Πριν λίγες ημέρες στην ίδια περιοχή είχαμε τις δηλώσεις άλλων εκπροσώπων όπου τόνιζαν πως υπάρχει πολύ μεγάλο ενδεχόμενο αυτονόμησης των Σέρβων της περιοχής. Αυτή η είδηση δεν θα πρέπει να περάσει στα ψηλά, διότι όλος τυχαίως η Telegraph έχει ένα άρθρο στο οποίο γράφει πως θα μπορούσε το Κόσοβο να είναι η επόμενη Ουκρανία, εννοώντας ότι θα χρησιμοποιήσουν το Κόσοβο για να πλήξουν και να δημιουργήσουν μια νέα εστία πολέμου μέσα στα Βαλκάνια, όπου θα χτυπηθούν Σέρβοι, θα χτυπηθούν Κροάτες, θα χτυπηθούν Έλληνες, θα χτυπηθούν Αλβανοί, θα μπουν λίγο οι Τούρκοι μέσα γιατί έχουν χώσει τη μύτη τους ούτως ή άλλως στην περιοχή και φυσικά από τη στιγμή που θα εμπλακούν οι Σέρβοι, θα εμπλακούν και οι Ρώσοι. Η κατάσταση ασφαλείας, σύμφωνα με το άρθρο στο Κωσυφοπαίδιο, έχει επιδεινωθεί καθώς εντείνονται οι φόβοι ότι ο Σέρβος Πρόεδρος σχεδιάζει εισβολή με τη βοήθεια του συμμάχου του Βλαντιμίρ. Με λίγα λόγια, θα φταίνε κάποιοι άλλοι πάλι. Δηλαδή, στην προκειμένη περίπτωση θα φταίνε οι Σέρβοι. Δεν θα φταίει το ΝΑΤΟ, το οποίο διέλυσε ολόκληρη τη Γιουγκοσλαβία, έβαλε τα αδέρφια να σκοτωθούν μεταξύ τους και γενοκτόνησε ολόκληρη την περιοχή. Στη Σουηδία, έντονες προετοιμασίες για πόλεμο. Ενισχύει τα πυρηνικά της καταφύγια και την πολιτική της άμυνα. Θέλω να δω πότε θα ενισχύσουμε και αν έχουμε εμείς πυρηνικά καταφύγια, διότι από τη στιγμή που αποτελούμε στόχο των ρωσικών οπλικών συστημάτων, λόγω των ατοϊκών μας βάσεων, θα έπρεπε τουλάχιστον να είμαστε έτοιμοι σε πολύ μεγάλο βαθμό και σε αυτό. Μόλις σήμερα είχαμε δηλώσεις από τον Ουκρανό Πρόεδρο, ο οποίος απείλησε με έναν τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Συγκεκριμένα είπε ότι δώστε μας όπλα για να νικήσουμε τους Ρώσους, εάν δεν θέλετε έναν τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Δηλαδή, αν δεν τους δώσουμε όπλα, η αμέσως επόμενη συνέπεια θα είναι ένας τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Ούτως ή άλλως θα τον ξεκινήσετε τον τρίτο παγκόσμιο πόλεμο και καλύτερο θα ήταν τα όπλα αυτά να τα έχουμε για εμάς. Όσον αφορά την περιοχή της Ουκρανίας και τον πόλεμο, επειδή εκεί πέρα δεν πάνε καλά τα πράγματα για τους δυτικούς, το επόμενο σχέδιο το οποίο ετοιμάζουν για να μην σταματήσει ο πόλεμος στην περιοχή είναι τα αμερικανικά στρατεύματα τα οποία βρίσκονται ήδη μέσα στη Μολδαβία και τη Ρουμανία, φαινομενικά για ανατοϊκές ασκήσεις, αλλά έχουν γεμίσει όλα τα σύνορα της Ρωσίας από την πλευρά της Ευρώπης μέχρι πάνω στη Φινλανδία. Στη Φινλανδία συγκεκριμένα έχουν βάλει στρατό ανατοϊκό 10 χιλιόμετρα από τα σύνορα της Ρωσίας. Τα έχουν γεμίσει με νατοϊκούς στρατιώτες μόνο και μόνο για να μπορούν από μόνοι τους να ξεκινήσουν τις εχθροπραξίες με τους Ρώσους χωρίς να ρωτήσουν τους λαούς των χωρών αυτών, καθώς ήδη έχουν το στρατό τους εκεί, ήδη έχουν εξοπλισμό εκεί, ό,τι θέλουν θα κάνουν. Άλλωστε αυτό έκαναν εδώ και δεκαετίες σε ολόκληρη την Ιφίλιο. Μια πολύ σημαντική είδηση η οποία πέρασε στα ψηλά, αλλά αξίζει να τη γνωρίζετε γιατί θα το βρούμε μπροστά μας αργότερα. Ίσως και πολύ σύντομα, έχει να κάνει με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, το οποίο ξεκίνησε ποινική έρευνα για ανώτερους αξιωματούχους των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και του ΝΑΤΟ, οι οποίοι φέρονται να χρηματοδοτούσαν την τρομοκρατία. Εάν νομίζετε ότι όμως αυτό είναι γενικό και άοριστο, θα σας το κάνω πολύ πιο συγκεκριμένο. Οι Ρωσικές Μυστικές Υπηρεσίες και το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ισχυρίζεται ότι η Burisma Holdings, που δραστηριοποιείται στην Ουκρανία και ανήκει στον γιο του κοιμισμένου, έλαβε χρηματοδότηση εκατομμυρίων για τη διεξαγωγή τρομοκρατικών επιθέσεων μέσα στη Ρωσία. Ουσιαστικά, οι Ρωσικές Μυστικές Υπηρεσίες κατηγορούν τον κοιμισμένο, τον Αμερικανό Πρόεδρο και τον γιο του, πως χρησιμοποιούν μη κυβερνητικές οργανώσεις για να ξεπλένουν χρηματοδοτήσεις από τις ΗΠΑ και να πληρώνει τρομοκρατικές επιθέσεις όπως και αυτή που έλαβε χώρα πριν λίγες ημέρες στην καρδιά της Μόσχας. Τον βρώμικο ρόλο αυτής της οικογένειας, όπως και άλλων οικογενειών σε άλλες χώρες, και το τι παιχνίδια παίζουν εις βάρος των λαών, είτε αυτός είναι της Ουκρανίας, είτε αυτός είναι ο λαός των ΗΠΑ, διότι και οι Αμερικανοί είναι θύματα αυτών των εγκληματικών οργανώσεων. Τέτοιους ύποπτους ρόλους βλέπουμε να λαμβάνουν διάφορες οικογένειες σε διάφορες χώρες του κόσμου. Θα χαρώ λοιπόν πολύ να δω ένα διεθνές ένταλμα σύλληψης
είτε για τον Αμερικανό πρόεδρο, που ξέρουμε πολύ καλά το πόσο βρώμικος είναι, είτε για τον γιο του, είτε και για βρώμικες οικογένειες, ίσως και πολύ κοντά σε εμάς. Στη Μέση Ανατολή, να ξέρετε, τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά. Εχθές το Ιράν έκλεισε τον εναέριο χώρο της Τεχεράνης, αναμένοντας Ισραηλινή αεροπορική επίθεση σε συνεργασία με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Οι ένοπλες δυνάμεις τους έχουν τεθεί σε κατάσταση ύψης του συναγερμού. Ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών προειδοποίησε τα κράτη του κόλπου που φιλοξενούν αμερικανικές αεροπορικές βάσεις να είναι έτοιμοι για αντίπινα. Το Ιράν διέκοψε την πάση φύσεως αεροπορική δραστηριότητα στον εναέριο χώρο της Τεχεράνης από εχθές. Πηγές από την ίδια την Τεχεράνη αναφέρουν πως αυτά έγιναν για λόγους εθνικής ασφάλειας, διότι αναμένουν πιθανή επίθεση από το Ισραήλ και τις ΗΠΑ. Εγκαταλείπουν το Ισραήλ από εχθές πολλές διπλωματικές αντιπροσωπείες, καθώς δεν αποκλείεται ιρανική αντίδραση με μαζική πυραυλική επιδρομή. Το Ισραηλινό Στρατιωτικό Υπουργικό Συμβούλιο συγκάλεσε επίγουσα έκτακτη συνεδρίαση στο Τελ Αβίβ, σύμφωνα με την Jerusalem Post. Το αεροδρόμιο Μπεν Γκουριόν του Τελ Αβίβ θα αναστείλει τη λειτουργία του για αρκετές ώρες, ούτως ώστε να φτάσουν αεροπλάνα για την απομάκρυση διπλωματών από ευρωπαϊκές χώρες, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Μεγάλη Βρετανία και άλλες, καθώς επίσης κινητά συστήματα πυραυλικής άμυνας συμπεριλαμβανομένων των Iron Dome και THAAD, καθώς και Patriot καθίστανται ήδη σε κυβερνητικές γειτονιές στο Τελ Αβίβ και την Ιερουσαλήμ. Το δυστυχές όμως της όλης υπόθεσης είναι ότι εμπλεκόμαστε κι εμείς σαν χώρα, σύμφωνα με άρθρα και του εσωτερικού και του εξωτερικού τύπου, στον πόλεμο της Μέσης Ανατολής. Και σας διαβάζω αμέσως τώρα τον λόγο. Η πρόθεση λοιπόν του Ισραήλ και των ΗΠΑ να χτυπήσουν το Ιράν εμπλέκει άμεσα και την χώρα μας, καθώς μία ελληνική συστοιχία Patriot είχε μεταφερθεί εδώ και χρόνια μέσα στην Σαουδική Αραβία, όπου η αποστολή της ήταν και είναι να προστατεύσει τον εναέριο χώρο τους από τους Ιρανούς. Εάν λοιπόν ο πόλεμος εξαπλωθεί σε περιφερειακό επίπεδο, αυτό σημαίνει πως και η ελληνική συστοιχία Patriot θα είναι στόχος των Ιρανικών δυνάμεων. Μην νομίζετε ότι το κακό είναι μόνο ότι θα χτυπηθούν κάποια ελληνικά πυραυλικά συστήματα. Στην περιοχή υπηρετούν περίπου 100 Έλληνες οι οποίοι εξυπηρετούν επιχειρησιακά αυτό το σύστημα. Άρα έχουμε μια άμεση εμπλοκή στην περιοχή. Όπως και να έχει, οι επόμενες ώρες είναι πολύ κρίσιμες, διότι από στιγμή σε στιγμή οι μεν περιμένουν επίθεση των δε, δηλαδή το Ισραήλ περιμένει επίθεση από το Ιράν, το Ιράν περιμένει επίθεση από τους Ισραηλινούς σε συνεργασία με τις ΗΠΑ και εμείς καθόμαστε στη μέση και περιμένουμε να δούμε πότε θα έρθει και η ώρα μας, αφού έχουμε μπλεχτεί παντού. Όπως βλέπετε, επειδή τους τελειώνει το ένα κύριο πολεμικό μέτωπο πάνω στην Ουκρανία, προετοιμάζουν την ίδια στιγμή τα επόμενα. Το ένα έχει να κάνει με τις Βαλτικές χώρες, το άλλο έχει να κάνει με την Κεντρική Ευρώπη, το νέο το οποίο ετοιμάζουν, που δεν είναι τόσο νέο, είναι παλαιό, είναι εδώ στη γειτονιά μας, στο Κόσοβο, όπου να ξέρετε ότι δεν μεταφέρουν μόνο οι νατοϊκοί στρατεύματα στην περιοχή, έχουν φροντίσει να πράξουν το ίδιο και οι Ρώσοι εδώ και πολύ καιρό. Ανεπισήμως βέβαια. Και το κυριότερο μέτωπο το οποίο βλέπουμε να αναφλέγεται είναι αυτό της Μέσης Ανατολής. Αυτό που θέλαν να κάνουν εξ αρχής, δηλαδή να σύρουν το Ιράν στον πόλεμο, όλα δείχνουν πως προχωρούν ακάθεκτοι. Λοιπόν, γράψτε μου κάτω στα σχόλια, ποια θα πρέπει να είναι η στάση της χώρας μας σε όλο αυτό το παγκόσμιο πολεμικό γίγνεσθε? Πρέπει να χώνουμε τη μύτη μας παντού ή πρέπει να φυλάξουμε τα νότα μας για τους δικούς μας εχθρούς? Έχουμε ανάγκη να δημιουργούμε συνεχώς νέους εχθρούς, όπως τη Ρωσία, όπως τώρα την Σερβία, όπως αύριο μεθαύριο το Ιράν και ποιος ξέρει ποιους άλλους? Δεν αρκούν δηλαδή αυτοί που έχουμε ήδη και θέλουμε ακόμη περισσότερους? Είμαστε τόσο ισχυροί στρατιωτικά και οικονομικά για να ανταπεξέλθουμε σε τόσα πολλά μέτωπα? Περιμένω να διαβάσω τις απόψεις σας στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη σε όλους.